Αυτά τα μοσχαρίσια πλευρά λέγονται σιδηρόδρομος. Με αυτό το σιδηρόδρομο θα σας ταξιδέψουμε γευστικά σήμερα. Είναι ένα ωραίο φθινοπορεινό Σάββατο απόγευμα και θα ψήσουμε αυτά τα ωραία τα πλευρά σε πολύ ωραίο ψήσιμο σε περιστρεφόμενη σχάρα. Υπομονή να έχετε, δεν θα κάνουμε τίποτα πριν το ψήσιμο, εξάλλου έχουμε ξανακάνει σιδηρόδρομο με επικάλυψη μπαχαρικών και θα το δείτε στο παραπάνω link. Σήμερα ό,τι είναι να κάνουμε θα το κάνουμε στο τέλος. Πάμε να τα δούμε όλα αυτά βήμα-βήμα. Και όταν υπάρχει καλή παρέα δεν χρειάζεται υπομονή. Έτσι, δεν καταλαβαίνουμε πώς περνάει ο χρόνος. Και εμείς έχουμε καλή παρέα απόψε και θα ετοιμάσουμε και μεζεδάκι γιατί θέλουμε ψήσιμο τουλάχιστον 3,5 με 4 ώρες, ίσως και παραπάνω. Θα το δούμε αυτό στην πορεία. Πάμε να τα δούμε όλα αυτά. Πάμε να τα δούμε λοιπόν. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Είμαστε οι αδερφοί Μαλιώρα, ο Ανδρέας και ο Γιώργος. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Το πάθος μας για το ψήσιμο και το μαγείρεμα είναι μεγάλο και το μοιραζόμαστε μαζί σας. Μέσα από το κανάλι μας στο YouTube Grill Philosophy, αλλά και τη σελίδα μας στο Facebook Greek BBQ Club. Ελάτε στην ομάδα του Facebook του Grill Philosophy, όπου έχουμε μαζευτεί πάρα πολλοί ψίστες και ανταλλάσσουμε απόψεις. Σας περιμένουμε. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Ώσπου να ανάψουν τα κάρβουνα, εμείς θα ετοιμάσουμε το κρέας. Θα το βάλουμε στη σχάρα. Και να πούμε εδώ πέρα ότι αυτό το κομμάτι που βλέπετε ζυγίζει 3 κιλά και 700 γραμμάρια. Φανταστείτε πόσο χωράει αυτή η περιστρεφόμενη σχάρα. Άλλο τόσο. Παρέα μεγάλη να έχετε. Τη σχάρα που θα τη βιδώσουμε πρέπει να έχουν τις ίδιες αποστάσεις για να έχει καλή περιστροφή. Να βρίσκεται με άλλα λόγια το κρέας στο κέντρο. Ας τη δώσουμε αυτή. Θέλει καλό σφίξιμο η σχάρα γιατί το κρέας θα μαζέψει ενώ θα ψήνεται. Και βιδώνεται και από πάνω και από κάτω για να μην χάσουμε το κέντρο. Πιστεύω είναι εντάξει τώρα. Αν χαλαρώσει κατά τη διάρκεια του ψησίματος, ξαναπαίρνουμε τα μπόσικα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να σουβλήσουμε και κανένα λαχανικό, Ανδρέα, για να τα ψήσουμε και αυτά με περιστροφή όταν ανάψει φωτιά. Έτσι. Αυτό είναι κάτι γρήγορο. Ανάψαμε 2 φωτιές. Εδώ μπροστά θα ψήσουμε τους μεζέδες μας και εδώ πέρα ανάψαμε την κύρια φωτιά όπου θα ψήσουμε με περιστροφή το σιδηρόδρομο. Η φωτιά είναι έτοιμη, ήρθε η ώρα να σταρτώσουμε. Ναι, γιατί είπαμε ότι θα ψήσουμε με χαμηλή φωτιά, γιατί το ψήσιμο θα είναι πολύ ωραίο. Αυτό το κάρβουνο έχει μεγάλη δύναμη και θέλει αυτή στάρτη μόνο. Είμαστε εντάξει για ένα τσεκ. Βέβαια θα ψήσουμε ψηλά, δεν θα ψήσουμε χαμηλά. Αλλά στακτώνοντας τα κάρβουνα θα κρατήσουν πιο πολλή ώρα. Γι' αυτό καλύτερα είναι να είναι στακτωμένα και να ψήσουμε πιο χαμηλά, παρά να έχουμε πολύ δυνατή φωτιά και να αναγκαστούμε να πάμε ψηλά. Είμαστε έτοιμοι? Ναι. Πάμε να βάλουμε τη σχάρα. Πάμε τώρα να βάλουμε τη σχάρα μας περιστρεφόμενη με το ψητό μας. Καλό είναι να την τοποθετήσετε πρώτα και μετά να βάλετε μπρος στο μηχανισμό. Εμείς για αρχή θα κάνουμε και λίγο κάπνισμα με δεντρολίβανο. Χλωρό δεντρολίβανο για να βγάλει καπνό. Έχουμε βάλει και τον απορροφητήρα της ψισταριάς για να
να οδηγεί τον καπνό απευθείας πάνω στο ψητό. Θα κάνουμε 2-3 καπνίσματα στη διάρκεια του ψησίματος. Αργό ψήσιμο, ελαφρύ κάπνισμα στην αρχή και θα συνεχίσουμε και με άλλα καπνίσματα. Αυτό το ψήσιμο θέλει υπομονή. Πιστεύω πως το αποτέλεσμα θα μας ανταμείψει. Και ξεκινάμε να ψήσουμε και τίποτα άλλο. Ψωμάκι, πατάτες γνωστές και πατζάρια επίσης, αλλά και πράσο θα ψήσει ο Ανδρέας για πρώτη φορά και φυσικά κάτι το οποίο εάν πετύχει θα σας αποκαλύψουμε τι είναι. Το έχουμε στη Λαδόκολα. Όλα αυτά είναι μεζέδες, είναι λαχανικά ψητά για να συνοδέψουν το μεζεδάκι μας, το τσιπουράκι μας, ώσπου να πάμε στο κυρίως πιάτο που θα είναι ο σιδηρόδρομος. Αυτά είναι τα πρώτα μας μεζεδάκια για να πιούμε το τσιπουράκι μας. Στην υγεία μας. Στην υγεία σας παιδιά. Πολύ καλός ο γάβρος ο μαρινάτος, συνταγή του Ανδρέα, πολύ επιτυχημένο. Και λίγη ζοχή, αλλά είναι μικρή. Είναι από τον κήπο μας όπως τα μαζέψαμε. Είναι όλο γλυκά. Τα πατζάρια μας που τα βράσαμε. Τα κεφάλια ψήνονται και θα έρθουν μετά στην παρέα. Και το ψωμάκι μας, φρυγανισμένο. Τα λαχανικά μας ψήνονται και το κρεατάκι μας αργά αργά, ο σιδηρόδρομος ψήνεται και αυτός. Στο βάθος βλέπετε το σμόκερ μας. Μετά από μια μισή ώρα ψησίματος κατεβήκαμε μια θέση ακόμα παρακάτω και είμαστε τώρα πιο κοντά στη φωτιά. Τα λαχανικά μας προχωράνε, ψήνονται και αυτό που έχουμε εκεί τυλιγμένο στη Λαδόκολα θα σας το δείξουμε σε λίγο και μάλλον έχει επιτυχία. Από μυρωδιά πάντως καλή έχει. Και το ψήσιμο λαχανικού έκπληξε, να δούμε αν έχει επιτυχία παιδιά. Αν δεν έχει επιτυχία δεν θα δείτε αυτή τη σκηνή. Μας κρατά σε αγωνία Ανδρέα. Λάχανο ψητό. Λάχανο ψητό στη σούβλα παρακαλώ. Το έχουμε περιχύσει με λαδολέμονο πριν το ψήσιμο. Το τυλίξαμε με λαδόκολα όπως είδατε. Το κόβουμε. Μαλακό είναι Ανδρέα. Ήθελε κι άλλο. Κρατάει λίγο αλλά πιστεύω εντάξει, λάχανο είναι να μην λιώσει. Και εδώ πέρα τώρα παιδιά ρίχνουμε λίγο καλό θαλασσινό αλάτι. Και είμαστε έτοιμοι για δοκιμή. Για δοκίμασε. Τι λέει? Καλό είναι. Είναι κάτι του διαφορετικό. Πολύ πολλά. Ρίξε μετά. Θέλει αλατάκι, ναι. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι κάτι το εντελώς διαφορετικό. Είναι μια διαφορετική γεύση. Έτσι. Θα μπορούσε να ψηθεί λίγο ακόμα, αλλά νομίζω ότι είναι καλό έτσι, να μην λιώσει, να παραμείνει και λίγο τραγανό. Θα σας δώσουμε και άλλες ιδέες για ψητά λαχανικά. Έτοιμο και το πρασάκι μας.
Μπορείτε να βγάλετε... Λίγο λατάκι θέλει. Ναι, να βγάλουμε το εξωτερικό που είναι καμένο. Έτσι. Και εδώ τώρα λίγο λατάκι. Περίμενε μισό λεπτό. Πράσο ψητό. Και η μυρωδιά είναι. Αυτό είναι το καλύτερο. Πολύ ωραίο. Ένα κάπνισμα ακόμα, περίπου στο μέσο του ψησίματος. Θα μπορούσατε να κάνετε κι άλλο κάπνισμα πιο νωρίς και ένα πιο μετά. Εμείς δεν θέλουμε να καπνίζουμε πολύ, αλλά λίγο, ελαφριά. Ο Ανδρέας βλέπω δυναμώνει τη φωτιά. Κάτι θα ψήσει που θέλει δυνατή φωτιά. Για να δούμε. Και η ειδική σούβλα. Και η ειδική σούβλα. Για επιδόρπιο. Κάστανα στα κάρβουνα σουβλιστά. Να δούμε τι άλλο θα σουβλήσει αυτό το παιδί. Η περιστροφή συνεχίζεται. Έχουμε χρόνο ακόμα. Έχουμε ανάψει και το τζάκι γιατί κάνει λίγη ψύχρα απόψε. Και καθίσαμε στην τάβλα κοντά στο τζάκι. Ωραία παρέα έχουμε, τραγουδάκια ωραία έχουμε, μερακλίδικα, μας συντροφεύει ο Μάρκος και η σούβλα περιστρέφεται. Η όρεξη μεγάλη, περιμένουμε πώς και πώς. Τρεις ώρες μετά και με θερμοκρασία εσωτερική στο κρέας κοντά στους 65 βαθμούς κατεβήκαμε ακόμα πιο χαμηλά και περάσαμε στις εσωτερικές θέσεις. Ψήνουμε δηλαδή πιο κοντά στη φωτιά και έτσι το κρέας δέχεται περισσότερη θερμότητα τώρα από τα κάρβουνα. Θα συνεχίσουμε έτσι για κάμια ώρα τουλάχιστον. Για να δούμε και τα κάστανα, Ανδρέα. Έτοιμα και τα κάστανα. Πιστεύω ότι είναι εντάξει. Τέλεια είναι. Πω. Από τη στιγμή που βγαίνει από τη φλούδα είναι ψημένα. Έχει καθαρίσει όλο. Βγαίνει και η φλούδα υψηλή από μέσα. Είναι η ένδειξη ότι έχει γίνει. Πολύ ωραίο μαλακό. Και γευστικά είναι άλλο πράγμα, Πάντα στο κάρβουνο του κάστανο είναι το κάτι άλλο. Το θέμα είναι ότι ψήνονται στη σούβλα. Θέλει ειδική σούβλα ψηλή για να μην ανοίγουνε. Τώρα ανοίξαμε τη φωτιά με θερμοκρασία κοντά στους 75 βαθμούς εσωτερικά. Ψήνουμε με πιο δυνατή φωτιά. Έχουμε περάσει τις 4 ώρες ψησίματος. Σίγουρα σε τόσες ώρες ψησίματος θα χρειαστεί να συμπληρώσετε κάρβουνα. Εμείς επειδή έχουμε το τζάκι, συμπληρώνουμε σιγά σιγά θράκα από το τζάκι. Τώρα θέλουμε να ψήσουμε με δυνατή φωτιά γιατί είμαστε στους 75 βαθμούς. Και καλό είναι να φτάσουμε τους 85 με 90 βαθμούς. Είμαστε στις 5 ώρες και τώρα θα δυναμώσουμε ακόμα περισσότερο τη φωτιά ανοίγοντάς την. Τέρμα τα γκάζια. Είναι χοντρό κομμάτι, προβλέψαμε ότι θα ψηθεί σε 4-4,5 ώρες, αλλά θέλει το χρόνο του.
είναι χοντρό κομμάτι. Είμαστε από ώρα σε θερμοκρασία πάνω από 75 βαθμούς μέσα. Ελέγχουμε συνέχεια στο ίδιο σημείο τη θερμοκρασία, δεν τρυπάμε συνέχεια σε διαφορετικά σημεία. Πιστεύω ότι θα βγει σε μισή ώρα. Είναι τόσο πολύ δυνατή η φωτιά που δεν δέχεται χέρι ούτε δευτερόλεπτο. Έτσι πρέπει να ψήσουμε τώρα. Με εσωτερική θερμοκρασία 95 βαθμούς και τη φωτιά στο τέρμα είμαστε έτοιμοι. Το ψήσαμε περίπου 5,5 ώρες. Θέλει το χρόνο του γιατί είναι πάρα πολύ χοντρό κομμάτι. Πρέπει να ψηθεί αργά μέσα, να σπάσει το κολαγόνο του, να μαλακώσει. Είμαστε έτοιμοι να δούμε τι κάναμε και να το απολαύσουμε. Μετά από 5,5 σχεδόν ώρες ψησίματος ήρθε η ώρα να το αποκαλύψουμε. Το έχουμε αφήσει σκεπασμένο για 10 λεπτά τουλάχιστον. Δεν έχω κρατήσει ακριβώς ώρα, αλλά χρειάζεται ώρα για να το σκεπάσουμε. Είναι μεγάλο κομμάτι, ακόμα καίει. Όσο πιο πολύ το αφήσετε, τόσο καλύτερα είναι. Πρέπει να ξεκουραστεί. Πρέπει να ξεκουραστεί. Εμείς βέβαια πεινάμε, θέλουμε να σας το δείξουμε, να περάσουμε στο επόμενο στάδιο, φαγητό. Η αλήθεια είναι ότι πεινάμε. Ότι δεν θα το δείξουμε. Λοιπόν, για να το αποκαλύψουμε. Wow! Τα ζουμιά, Κοιτάξτε τα ζουμιά. είναι όλα μέσα. Όλα τα ζουμιά μέσα. Ζουμερό. Και ψημένο. Κάτσε να βγάλουμε ένα πλευρό να δούμε τι γίνεται. Να το πετύχουμε ακριβώς που είναι. Λοιπόν, τώρα εδώ θα χρειαστεί αλατάκι, βόλικο αλατάκι Και λίγο πιπεράκι. και λίγο πιπεράκι. Και είμαστε έτοιμοι να δοκιμάσουμε. Πολύ ωραίο. Παρόλο που το καπνίσαμε λίγο, διακρίνω λιγάκι άρωμα καρνιστό. Ναι, το δέντρο λίγο, ναι, έχει. Πολύ ωραίο κλίμα. Θέλει υπομονή, γιατί θέλει πάρα πολλές ώρες ψήσιμο Και καλή για να παρέα. μαλακώσει και καλή παρέα. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψηζέματα λοιπόν και από μένα.